Να πω ένα πράγμα που ίσως παρεξηγηθεί λίγο, αλλά τα 2.000 ευρώ είναι πολλά λεφτά για να πιάνεις μισθό τη σήμερον ημέρα στην Κύπρο το 2025. Έχει πολύ καιρό που θέλω να κάνω το βίντεο. Δεν το κάνω γιατί λέω ποιος είμαι εγώ που να βγω να πω μια άποψη για το θέμα, αλλά επειδή είμαι μες στην κοινωνία και κάνω πολλές συζητήσεις με φίλους, γνωστούς, θεωρώ ότι κάτι πρέπει να πω. Καταρχάς, 2.000 ευρώ για έναν άτομο το οποίο μείνει μόνο του, έχει ενίκιο ή δόση δανείου, έχει έναν αυτοκίνητο, έχει ρεύματα, νερά κτλ. Σούπερ μάρκετ. Αν κάτσεις και υπολογίσεις τα 2.000 ευρώ θέλει τα μέσα στο νερό. Να εξομολογηθώ και κάτι ότι παγιά επάνω στις δουλειές, ζήτουν ας πούμε 1.700 με 1.800 καθαρά. Έτσι, μείνεις και θεωρούσαμε με έναν τρόπο έτσι πολλά παράξενο, γιατί ζητά τούτος τόσα λεφτά. Εκάμαμε και νιώθα εγώ ίδιος ότι ήταν ακατόρθωτο ποσό για μένα που είχα ας πούμε 5-6 χρόνια εμπειρία στον κλάδο μου. Σπούδασα, ας πούμε, και πρέπει τα λεφτά όλα από το κάσιν οι γονείς μου για να με σπουδάσουν. Πρέπει σε κάποιο φάση να τα κάνω απόσβεση. Και μπορεί να τα κάνεις απόσβεση με 1.200 ευρώ, ας πούμε, το μήνα. Σίγουρα, αν ξεκινάς τώρα να μάθεις και τα λοιπά, και στον junior, εννοείται ότι να ξεκινήσεις από κάπου πολλά πιο χαμηλά, ίσως. Αλλά στο μέλλον, έπρεπε να θεωρείτε ότι είναι έναν ποσό, ας πούμε, τα λεφτά που πρέπει να πιάνει ένας έμπειρος δικηγόρος ή ένας έμπειρος λογιστής, ας πούμε. Και γενικά κάνω το βίντεο γιατί είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν πολλοί για έξω που σκέφτονται ότι απάνω τώρα να πάω να ζητήσω τόσα λεφτά μου μια εταιρεία, γιατί να μου τα δοκούν εμένα, ας πούμε, κτλ. Όχι, πρέπει να θεωρείτε ένα πολλά λογικό ποσό. Μπορεί να είναι 1.800, μπορεί να είναι 2.200. Τούν τα ποσά, δεν πρέπει να θεωρούνται τόσο ψηλά ποσά για μισθό τη σήμερον ημέρα σε έναν μορφωμένο άνθρωπο με εμπειρία στην Κύπρο το 2025. Με τα ποσά που μιλούμε σήμερα, τα ποσά του σούπερ μάρκετ σήμερα, τα ποσά που πάει να φάει σε ένα εστιατόριο σήμερα, οτιδήποτε. Αυτά ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Μπα και τα λέμε σύντομα σε κάτι πιο ψυχαγωγικό.